Λαμπροχαβέλα θα κατέβουμε τώρα στο κέντρο της Αθήνας. Κοντά του είναι και ο υποψήφιος δήμαρχος Αθηναίων, ο κύριος Μάριος Στρόφαλης. Καλημέρα και στους δυο σας. Καλημέρα λοιπόν Πόπη, με ένα ιδιαίτερα πλούσιο βιογραφικό, ένα ιδιαίτερα σημαντικό βιογραφικό. Ο κ. Στρόφαλης είναι συνθέτης κινηματογράφου, θεάτρου, τηλεόρασης, πιανίστας και ιδρυτής του Αθηναϊκού Καλλιτεχνικού Δικτύου. Κ. Στρόφαλη, ποια ήταν η ανάγκη που σας έκανε να κατεβείτε υποψήφιο στο Δήμο της Αθήνας? Καλημέρα σας καταρχήν. Καλημέρα σας. Νομίζω ότι την σημερινή μέρα, εδώ ειδικά που βρισκόμαστε, στην πλατεία Αιγύπτου, απέναντι είναι το πεδίο του Άρεως, είναι εδώ που διασταυρώνονται οι Πατησίων και η Λεωφόρος Αλεξάνδρας. Είναι δηλαδή ένα πολύ ιδιαίτερο σημείο του κέντρου. Είναι μια περιοχή με μια παλιά έγλη, την οποία δυστυχώς την έχει χάσει. Όσο δεν κατευθυνόμαστε προς τα Πατήσια και όσο από εδώ και κάτω πηγαίνουμε προς το σταθμό Λαρής και τον Κολονό, τα πράγματα χειροτερεύουν. Αυτή είναι η μισή Αθήνα. Είναι η μισή Αθήνα που έχει όμως ένα ενεργειακό δυναμικό ζωντανό και έτοιμο πραγματικά να βγάλει μια φωνή, όχι απελπισίας, μια φωνή δημιουργίας. Εδώ λοιπόν ήρθαν τα αθηναϊκά πολιτιστικά δίκτυα να αξιοποιήσουν αυτό το ενεργειακό δυναμικό αυτών των ανθρώπων και με την αθρώα κοινωνική συμμετοχή που πιστεύουμε ότι θα έχουμε, να μπορέσουμε να πάμε παραπέρα τις δράσεις μας. Έχω να σας πω ότι στο παρελθόν το Αθηναϊκό Καλλιτεχνικό Δίκτυο, από το οποίο προκύπτουν τα αθηναϊκά πολιτιστικά δίκτυα, έχει κάνει το μικρό Παρίσι των Αθηνών, τους κήπους της Αθήνας, την Πατησίων και το Πατησίων Σινεμάρτ. Δηλαδή διεθνείς φεστιβαλικούς θεσμούς που συμβάλλουν και στην πολιτιστική ταυτότητα της πόλης, αλλά συμβάλλουν κυρίως στον τουρισμό, στην τουριστική ανάπτυξη και επομένως στην εμπορική και οικονομική ανάπτυξη της πόλης. Και επειδή ξέρετε, νομίζω ότι δεν πρέπει πια να περιμένουμε τα πάντα να έρθουν από την Ευρώπη, θεωρώ πως πρέπει επιτέλους να δούμε και την κοινωνική οικονομία, να δούμε μια οικονομία που θα βγει από την επένδυση, την κεφαλαιοποιημένη επένδυση που μπορεί να κάνουν οι πολίτες και να πάμε σε ένα νέο μοντέλο οικονομίας, μια νέα αθηναϊκή οικονομία που προτείνουν τα αθηναϊκά πολιτιστικά δίκτυα. Κύριε Στρόφαλη, ο πολιτισμός είναι ένα ιδιαίτερα σημαντικό στοιχείο σε μια περιοχή, σε μια πόλη. Πέρα από αυτό, έχετε εντοπίσει προβλήματα τα οποία χρήζουν άμεσης επίλυσης εδώ στο Δήμο της Αθήνας? Ο Δήμος της Αθήνας αυτή τη στιγμή σε ένα μεγάλο ποσοστό της τάξης του 70% δυστυχώς δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τα προβλήματα τα οποία τα έχει αφήσει στη μοίρα τους. Πολλά πράγματα ή λύνονται από μόνα τους ή λύνονται από την κοινωνία ή δεν λύνονται καθόλου. Το πρόβλημα είναι το εξής. Η δημοτική μηχανή δυστυχώς δεν είναι λαδωμένη. Άρα λοιπόν αύριο κιόλας πρέπει να λαδωθεί. Πρέπει να γίνει ξανά αξιοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού. Πρέπει να έρθει ένα καινούριο οργανόγραμμα ή να σας το πω πιο απλά, λίγο ρομαντικό θα ακουστεί. Η πόλη χρειάζεται ένα καινούριο σενάριο. Είναι σαν μια ταινία η οποία προχωράει χωρίς σενάριο και χωρίς κανένα παραμύθι, χωρίς κανένα όραμα και χωρίς κανένα όνειρο. Πηγαίνει όπου πάει. Σας ευχαριστούμε. Πόπη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και καλή επιτυχία. Θα ευχηθούμε στον κύριο Στρόφαλη, υποψήφιο για το Δήμο της Αθήνας. Καλή επιτυχία, κύριε Στρόφαλη.